Και στο σημείο αυτό να καλημερίσω τον υπεύθυνο του κέντρου Γεωπόνο, τον κύριο Γιώργο Τσουμάνη. Κύριε Τσουμάνη, καλημέρα. Καλημέρα κύριε Γαλανόπουλε, από την όμορφη Κυπαρισία σε εσάς και στους ακροατές σας. Να είστε καλά. Καλημερίζουμε και εμείς τους φίλους μας εκεί. Και βεβαίως θα ήθελα να σας ρωτήσω με την ευκαιρία και ενός ακόμα σεμιναρίου που έχετε σε εξέλιξη και για την ενημέρωση των αγροτών σε όλη την Πελοπόννησο που ακουγόμαστε κι εμείς. Τι προσφέρει αυτή την περίοδο το κέντρο Δήμητρα της περιοχής σας? Το κέντρο Δήμητρα Κυπαρισίας, υλοποιώντας τον βασικό σκοπό της ύπαρξής του, που δεν είναι άλλος από την ενημέρωση και την κατάρτιση των αγροτών, και ειδικότερα αυτών που έχουν ενταχθεί στο καθεστώς των νέων αγροτών, υλοποιεί από τις 21 Μαρτίου έως τις 24 Απριλίου εκπαιδευτικό σεμινάριο με γνωστικό αντικείμενο την ελαιοκομεία και την αμπελουργία. Αγρότες, νέοι αγρότες από την περιοχή μας, κάθονται λοιπόν στα θρανία έτσι ώστε να βελτιώσουν τις δεξιότητές τους και το γνωστικό τους αντικείμενο πάνω στις ελιές και στα αμπέλια. Το πιστοποιητικό το οποίο θα πάρουν μετά το πέρας του σεμιναρίου, όσοι από αυτούς καταφέρουν να το ολοκληρώσουν, θα τους βοηθήσει στο να πάρουν και να εισπράξουν τη δεύτερη δόση που τους οφείλει το Υπουργείο, επειδή, όπως σας είπα και πριν, αφορά αυτούς που έχουν ενταχθεί στο καθεστώς των νέων αγροτών το 2009. Επιτυχία της υπηρεσίας μας είναι να καταφέρουμε να κάνουμε τους νέους αγρότες να δουν τη συμμετοχή τους στο παρόν σεμινάριο όχι σαν μια υποχρέωση, αλλά σαν μια ευκαιρία. Ναι. Μια ευκαιρία έτσι ώστε να βελτιώσουν και να διευρύνουν τους γνωστικούς τους ορίζοντες. Και πιστεύω ότι το έχουμε καταφέρει αν λάβουμε υπόψη μας το πόσο αυξημένη είναι η συμμετοχή. Αυτό. Ήθελα να σας ρωτήσω, το θέμα το επιλέγετε εσείς ή προκύπτει ανάλογα με το ενδιαφέρον κάποιας ομάδας αγροτών? Όχι, το θέμα το επιλέγουμε ανάλογα με το προφίλ των συμμεταχόντων σε κάθε σεμινάριο. Ναι. Έχουμε μια λίστα που μας στέλνει η διαχειριστική αρχή του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, η οποία λέει ότι στην περιοχή της Τριφυλίας υπάρχουν 50 νέοι αγρότες. Από τους 50-30 έχουν δηλώσει ότι θα ασχοληθούν με κυπευτικά και άλλοι 20 με ελιές και αμπέλια. Μάλιστα. Και ανάλογα με το προφίλ αυτών που θα βάλουμε στο τμήμα, επιλέγουμε και το γνωστικό αντικείμενο. Δεν μπορεί κάποιος να έχει δηλώσει φυτική παραγωγή και εμείς να του δίνουμε εκπαιδεύσεις για ζώα. Μάλιστα. Και επειδή μας ακούνε σε όλη την Πελοπόννησο, ας πούμε, παράδειγμα, μπορεί να είναι αγρότες νέοι που να ασχολούνται με τα εσπεριδοειδή στη Λακωνία ή στην Αργολίδα. Μάλιστα. Στην Κοινουρία, ξέρω εγώ, με διάφορα. Την ευκαιρία να σας θυμίσω, αν και το είπατε στην εισαγωγή σας, ότι το κέντρο Δήμητρα Κυπαρισίας πλέον με απόφαση της κεντρικής υπηρεσίας έχει αναλάβει την υλοποίηση και το σχεδιασμό των προγραμμάτων κατάρτισης σε όλη την περιφέρεια Πελοποννήσου. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Μετά το Πάσχα και μόλις τελειώσουμε με την Τριφυλία, θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά να υλοποιούμε και δράσεις και τέτοια σεμινάρια και στους υπόλοιπους νομούς. Ξεκινώντας από την Αρκαδία. Στην Αρκαδία, επειδή έχει μια ιδιομορφία ο νομός αυτός, έχουν περισσέψει πολλοί νέοι αγρότες από την προηγούμενη προκήρυξη, από το 2005, και δεν μπορούν οι άνθρωποι αυτοί να λάβουν τη δεύτερη δόση των χρημάτων τους επειδή τους λείπει το πιστοποιητικό του Δήμητρα και δεν είναι δικιά τους ευθύνη, επειδή οι άνθρωποι δεν παρακολούθησαν κάποιο σεμινάριο, όχι επειδή απλά δεν μπορούσαν, απλά δεν έγινε τα προηγούμενα χρόνια. Πρόθεσή μας είναι να ξεκινήσουμε από αυτούς και επίσης έχει γίνει και μια προεργασία στο νομό σας με τον πρόεδρο της Ένωσης Νέων Αγροτών, τον κύριο Περδικάρη, να γίνει και ακόμα ένα σεμινάριο στην περιοχή της Κινουρίας. 5 σεμινάρια έχουν προγραμματιστεί στο νομό Αρκαδίας, σύμφωνα με τη λίστα που μας έχει δοθεί από το Υπουργείο, οπότε σιγά σιγά θα ξεκινήσουμε και εκεί. Θα γίνουν κατά τόπους ή στο κέντρο Δήμητρα θα γίνουν όλα? Κοιτάξτε να δείτε, αυτό θα γίνει και θα δούμε που θα γίνει ανάλογα και με το που είναι οι αγρότες. Δεν μπορεί να φέρουν αγρότες 150 χιλιόμετρα μακριά, επειδή δεν υπάρχει κέντρο Δήμητρα εκεί. Σε συνεννόηση με τις τοπικούς φορείς, με τους τοπικούς δήμους, θα βρεθεί μια αίθουσα έτσι ώστε να βοηθούμε και να διευκολύνουμε τη μετακίνηση περατόπους αγροτών. Και όπως είπατε, ανάλογα με τι καλλιέργεια τους ενδιαφέρει. Θα κοιτάξουμε έτσι ώστε τα τμήματα να είναι ομοιογενή. Αυτό βοηθάει και τους εκπαιδευτικούς σκοπούς, βοηθάει και τον εκπαιδευτή και φυσικά βοηθάει πάνω απ' όλα τους εκπαιδευόμενους. Και όπως είπατε, είναι διπλός ο στόχος, και η ενημέρωση αλλά και το να πάρουν το χαρτί που τους βοηθάει για να πάρουν τα χρήματα. Απλά σας είπα ότι η επιτυχία μας μέχρι στιγμής, και θέλω να πιστεύω ότι θα είναι και στα υπόλοιπα σεμινάρια που θα κάνουμε, είναι να έχουμε καταφέρει τους αγρότες μας να τους δείξουμε ότι η συμμετοχή τους δεν είναι μια υποχρέωση, ότι είναι ευκαιρία για να μάθουν πράγματα. Και εμείς με τη δράση μας τα τελευταία 2 χρόνια τουλάχιστον έχουμε καταφέρει και με τη συμμετοχή μας σε ευρωπαϊκά προγράμματα, είμαστε το μοναδικό κέντρο Δήμητρα στην Ελλάδα που έχουμε καταφέρει και έχουμε μπει σε ευρωπαϊκά προγράμματα κινητικότητας αγροτών. Σας θυμίζω πέρυσι ότι 40 αγρότες από την περιοχή μας πήγαν στην Ισπανία
στην Αλμερία της Ισπανίας για 15 μέρες για να εκπαιδευτούν σε θερμοκήπια. Σημαντική εμπειρία βέβαια. Ναι. Λειτουργήσαμε σαν φορέας αποστολής. Πέρυσι τον Νοέμβριο, σας θυμίζω ότι λειτουργήσαμε σαν φορέας υποδοχής, υποδεχόμενους Κύπρους αγρότες για 15 μέρες στη Τριφυλία και κάνοντας εκπαίδευση αυτούς πάνω σε θέματα ελαιοκομείας. Όπως βλέπετε, προσπαθούμε να είμαστε μια εξωστρεφής υπηρεσία και να αφουγκραζόμαστε την αγωνία και την τις ανάγκες, θα λέγαμε, και τις ανάγκες του κόσμου. Καινοτόμοι αγρότες της περιοχής και εκμεταλλευόμενοι και ευρωπαϊκά κονδύλια, προσπαθούμε να κάνουμε πράξη τη δικιά τους θέληση. Λοιπόν, θέλετε κλείνοντας να μας δώσετε και ένα σταθερό τηλέφωνο για πληροφορίες για τους ενδιαφερόμενους? Βεβαίως. Ναι. Το τηλέφωνο της υπηρεσίας μας είναι 27610-22116. Εργάσιμες μέρες και ώρες. Αν και μέχρι τις 24 Απριλίου θα είμαστε και μέχρι 9 η ώρα το βράδυ στο γραφείο. Λοιπόν, οποιοςδήποτε θέλει μπορεί να απευθυνθεί και να πάρει περισσότερες πληροφορίες. Πάντως υπάρχει τρομερή ζήτηση, να ξέρετε, ναι. και σας μεταφέρω και την αγωνία των νέων παιδιών. Κάθε μέρα στο γραφείο μου τηλεφωνούν νέοι αγρότες και νέοι άνθρωποι επιστήμονες από αστικά κέντρα και ρωτούν πώς θα μπορέσουν να εκπαιδευτούν πάνω σε